Νοέμβριος 2020. Το ταξίδι της Fairlife ξεκινά. Το όραμα του Σάιμον Μπέλ, που έχασε τη μάχη με τον καρκίνο του πνεύμονα, γίνεται πράξη. Γεννιέται ο πρώτος και μοναδικός μη κερδοσκοπικός φορέας στην Ελλάδα που ασχολείται αποκλειστικά με την νόσο. Δηλαδή, κάναμε τον πόνο σπόρο. Στόχος μας είναι όλοι μαζί, ο καθένας φυσικά από το δικό του τομέα ευθύνης, να γίνουμε η ανάσα για όλους όσους αγγίζει καθημερινά ο καρκίνος του πνεύμονα στη χώρα μας. Με πολλαπλές δράσεις ενημερώνουμε, προλαμβάνουμε, στηρίζουμε. Οι διακρίσεις μας γεμίζουν χαρά και ελπίδα για το μέλλον. Αναζητάμε διαρκώς νέους δρόμους για να ζουν οι ασθενείς καλύτερα. Προσφέρουμε τεκμηριωμένη ενημέρωση που προκύπτει μέσα από τη συνεργασία με επιστημονικούς φορείς και διακεκριμένους επιστήμονες από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Συνοδοιπόροι μας, οι εθελοντές και πρεσβευτές μας. Καθαρό περιβάλλον, υγιείς πνεύμονες, ελεύθερη ζωή. Μιλάμε για την έγκαιρη διάγνωση, τον προληπτικό έλεγχο με, σημειώστε το, την αξονική τομογραφία θώρακος χαμηλής δόσης ακτινοβολίας. Μιλάμε για την ισότιμη πρόσβαση σε καινοτόμες θεραπείες καθώς και κλινικές μελέτες. Προωθούμε εκστρατείες και έρευνες για την πρόληψη και την ολιστική φροντίδα. Το δωρεάν πρόγραμμα ψυχοκοινωνικής υποστήριξης Breath γίνεται η ανάσα όσων ζουν με την ασθένεια. Η καμπάνια «Κάνε τη σωστή ερώτηση» δίνει φωνή σε ασθενείς και φροντιστές, ανοίγοντας για πρώτη φορά στην Ευρώπη τη συζήτηση για το στίγμα του καπνίσματος. Η πιο συχνή ερώτηση «Καπνίζατε? Καπνίζετε?» δημιουργεί ένα στίγμα και αντίστοιχα αφήνει ένα τεράστιο κενό στην πρόληψη και για τους μη καπνιστές. Γιατί η αλήθεια είναι ότι όποιος έχει πνεύμονες μπορεί δυστυχώς να νοσήσει. Είναι καμπάνια ενημέρωσης, είναι καμπάνια μάθε, μη φοβάσαι, μίλα. Συναντάμε τους νέους μέσα από αντικαπνιστικές καμπάνιες και δράσεις ευεξίας. Μιλάμε για την υγεία των πνευμόνων, αφυπνίζοντας την περιβαλλοντολογική συνείδηση. Η νέα γενιά είναι δίπλα μας, με πάθος και όραμα. Για να αναπνέουμε και η ζωή να κόβει την ανάσα. Ο δικός μας άνθρωπος είναι ο ασθενής και η μεγαλύτερη δύναμη έρχεται από τα δικά τους ευχαριστώ και τα αντιμετωπίζουμε με ταπεινότητα και ευγνωμοσύνη. Και εμείς με τη σειρά μας ευχαριστούμε όσους συμμετέχουν σε αυτό το ταξίδι. Το ταξίδι της Fairlife. Στη Fairlife, με όραμα και επιμονή, ενδυναμώνουμε, φροντίζουμε, βλέπουμε τον άνθρωπο πέρα από την ασθένεια. Η ζωή να κόβει την ανάσα, όχι ο καρκίνος του πνεύμονα.